να πάνε να γαμηθούνε ρε μαλάκα. Δεν έχουν χιούμορ, δεν πιάνουν το αστείο. Να πάνε να γαμηθούνε. Δεν είναι όλα σοβαρά, μήπως είναι. Βρες χιούμορ, να πάρεις τη ζωή σοβαρά. Σκέψου, νικά ποιος στο τέλος γελά. Παρ' όλα αυτά, σφίξες τους εχθρούς σου θηλιά. Μιλούν δειλά, όσοι φοβούνται τον τσαμπουκά. Βρες χιούμορ, να πάρεις τη ζωή σοβαρά. Σκέψου, νικά ποιος στο τέλος γελά. Παρ' όλα αυτά, σφίξες τους εχθρούς σου θηλιά. Μιλούν δειλά, όσοι φοβούνται τον τσαμπουκά. Θέλει κι Άγιος φοβέρα, γι' αυτό οι αγνοί κάνουν πέρα. Κάθε μέρα Δευτέρα, συγχύσεις στον αέρα. Στον τόπο χώμανο πω, φωτιά και γύρω χορό. Και μες στη μέση σωρό, όπως ανάβουμε ρο. Θυσία στο βωμό, μαύρη μαγεία για χρήμα. Λυρικά δολοφονώ όσους γράφουν τσίμα τσίμα. Επαγγελματία στον κλάδο σου δίνει το δείγμα. Μια απλή εισαγωγή μου προκαλεί ήδη το πλήγμα. Το στίχο σου ξέρασα, sorry, έχω και γούστο. Μάγκα δεν τραβάει άλλο, βάλε στο μυαλό σου φούστο. Τελεία και παύλα και μην ακούσω κουβέντα. Είμαι δίπλα από την Κρήτη, άρα ξέρω από βεντέτα. Το κοινό σου χαιρέτα, φύγε από τη σκηνή στα σβέλτα. Με κάτι στίχους φαλτσέτα θα πετάξεις πετσέτα. Στο λέω μάκια σχέδα για να πάρεις το κολλάι. Το να βγει μπροστά σε κόντρα είναι μόνο sci-fi. Βρες χιούμορ, να πάρεις τη ζωή σοβαρά. Σκέψου, νικά ποιος στο τέλος γελά. Παρ' όλα αυτά, σφίξες τους εχθρούς σου δειλιά. Μιλούν δειλά, όσοι φοβούνται το τσαμπουκά. Βρες χιούμορ, να πάρεις τη ζωή σοβαρά. Σκέψου, νικά ποιος στο τέλος γελά. Παρ' όλα αυτά, σφίξες τους εχθρούς σου δειλιά. Μιλούν δειλά, όσοι φοβούνται τον τσαμπουκά. Τι να πάρω σοβαρά με τόσα ράψ εκδοτικά. Είχες μπόλικα κουπόνια και έτσι πήρες τα φθηνά. Με τέτοιο στίχο φλου έμπνευση δεν πας πουθενά. Σταμάτα τις μαλακίες, παν σαν μπει στα βαθιά. Και εκεί κανείς δεν σε σώσει. Παίζουν το αρχήν σαν τον νόση. Κι απ' τη λάθος πλευρά, παρά αντικείμενο για βρώση. Προσφέρουμε γνώσεις όσους κοιτάνε στραβά. Μα δεν αντέχουν τη δόση αφού μυαλά τους κλειστά. Έχω να κάνω πολλά. Κόψε λάσπη και φύγε. Ήρθες για 5 λεπτά, δεν είπες τίποτα λίγε. Φτύνω πόνο και αίμα, έχω στρίξει λύκη πόλεμο. Να κοντράρεις με λόγο ανώδυνο, σε κάνει ανώριμο. Γύρνα πίσω στο story mode, δεν είσαι για PvP. Μάλλον πιες από το παιχνίδι, γύρνα πίσω δες TV. Ελλάδα έχεις ταλέντο, όπα λάθος εκπομπή. Στήψου αν τα πάνια, εκεί ταιριάζει μωρή. Ποιος γαμάει τους ραπάδες, είναι όλοι τους βλάκες. Κι άμα πεις ότι ραπάς είμαι κι εγώ σε ευχαριστώ. Είμαι βλάκας κι εγώ. Ποιος γαμάει τους ραπάδες, είναι όλοι τους βλάκες. Κι άμα πεις ότι ραπάς είμαι κι εγώ σε ευχαριστώ. Είμαι βλάκας κι εγώ. Στα κλιπ κανείς δεν τους αγγίζει. Μα πίσω από τις κάμερες είναι όλοι πίτσι πίτσι. Προφητεύω πτώση κι ας μην έχω καζαμία. Δεν θα τους φάνει δρόμοι, θα τους φάει αγαμία. Και δεν παίζει να σ' ακούσω για καμία. Για καμία Παναγία, όπως το είπα, stop that. Με εκνευρίζεις και θέλω να σε βρίσω σαν να είμαι ο Μπαρτζόκας. Όλοι έχουν γνώμη και ας μη τους αφορά ακόμη. Δεν με ενδιαφέρει πια τι λες σου η πατέρμανο κάπας. Που με μια φορά τα πράγματα με το όνομά τους πανηγυρίζουνε για σένα όπως το σερ για το πάπας. Είναι τα φόβλακα αυτό, σκάρωσα τέλεια πλάκα. Πετάω πάνω στο γραπτό κάθε ατέλεια βλάκα. Σκάω στη φάση με τους φόβους μου και όλες τις εκδοχές μου. Και διαφέρουμε πολύ σαν οικογένεια Adams. Είμαστε outcast, το πρότιμο αυτό είναι η αντίληψη. Δεν κάνεις pop, απλά το pop δεν πήρε αντισύλληψη. Το επόμενο μου project είναι επίλυση. Κι αυτό δεν είναι τίτλος μα περίληψη. Δεν κυνηγάω πια τη συμπερίληψη και προσκαλώ τους πάντες για μια βόλτα στο κενό. Πολλοί το κάνουνε καλύτερα από μένα, μα κανείς δεν το κάνει όπως εγώ.